Και να είστε σίγουροι ότι ούτε οι ομάδες γνωρίζουν τις δυνατότητες των αντιπάλων τους. Δεν υπάρχει κατασκοπία, δεν υπάρχει δυνατότητα. Σήμερα έγινε η πρώτη μέρα της κατασκοπίας ουσιαστικά. Ακριβώς. Και βέβαια γι' αυτό το λόγο βρίσκονται εδώ και οι Μολδαβοί και οι Λευκορώσοι που έδιναν το παιχνίδι νωρίτερα στα Σπάτα. Είναι σε εξέδρες και παρακολουθούν. Με τον Τσιβίλογλου της ελληνικής ομάδας προσπαθούν. Τώρα είναι καλή παλιά για τον Μιχαλόπουλο. Μιχαλόπουλος μπαίνει απέναντι στον Πλασάρη. Κοντογιάννης και 1-0 λοιπόν για την ελληνική ομάδα. Με αυτή την ξαφνική αντεπίθεση άφησε το παιχνίδι ο διαιτητής στο φάουλ που έγινε πάνω στον Τσιβίλογλου. Η ελληνική ομάδα βγήκε στην αντεπίθεση και έφτασε στο 1-0 και νομίζω ότι σας τα είχαμε προβεί ότι η ελληνική ομάδα σαφώς πατάει καλύτερα, φαίνεται πιο επικίνδυνη και από εδώ και πέρα θα δούμε αν θα συνεχίσουν να μείνονται κατά αυτόν τον μαζικό τρόπο οι ποδοσφαιριστές της ρωσικής ομάδας ή αν θα αναγκαστούν να ανοίξουν, κάτι που δεν αποκλείεται να είναι ακόμη καλύτερο για την ελληνική ομάδα. Ο Γρήγορος Κοντογιάννης λοιπόν ανοίγει το χορό των τερμάτων εδώ στο δημοτικό στάδιο της Κερατέας, σε μια φάση που ξεκίνησε από την προσπάθεια του Τσιβίλογλου, ο οποίος δεν είδε τον γκολ γιατί παραμένει στον αγωνιστικό χώρο με ενοχλήσεις στο πόδι. Τώρα έχουν μπει και με το φορείο για να τον μεταφέρουν. Σηκώνεται, γερό παιδί. Θα βγει βέβαια με το φορείο για να μην υπάρξουν οι καθυστερήσεις, να του δοθούν και οι πρώτες βοήθειες. Έτσι λοιπόν με την συμπλήρωση του 11ου λεπτού ήταν αυτή η ξαφνική αντεπίθεση. Πολύ καλή προσπάθεια, η συνεργασία του Κοντογιάννη με τον Θανάση Μιχαλόπουλο. Τελευταίος ήταν που κάνει το πρώτο πλασέ. Κοντογιάννης ο οποίος μπήκε πανέξυπνα, σφίνα στη φάση. Έτσι ακριβώς. Βέβαια Μιχαλόπουλος ήταν αυτός που κυνήγησε όλη τη φάση. Ήταν αυτός που παρά το γεγονός ότι δεν είναι ο πιο γρήγορος παίχτης, έτρεξε και η επιμονή η δική του ήταν αυτή που έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Η πίεση, μπάλα στα πόδια του και συνέχεια τον γκολ από τον συμπαίχτη. Το 1-0 λοιπόν ξεκινάει με τους καλύτερους ιονούς το σημερινό παιχνίδι για την ομάδα της Εψανά. Στην αντεπίθεση τώρα το σουτ παραλίγο είναι από τα γκολ που λέμε ότι δεν χάνονται και όμως χάνονται. Ο Κοντογιάννης δευτερόλεπτα μετά το πρώτο γκολ που σημείωσε έχασε μια σπάνια, μια μοναδική ευκαιρία να διπλασιάσει τα δικά του τέρματα και της ομάδας του. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι θα ανοίξει αναγκαστικά η άμυνα της ρωσικής ομάδας, κάτι που έγινε και νομίζω ότι αργά ή γρήγορα θα έχουμε άλλο ένα γκολ υπέρ της ελληνικής ομάδας.